Η ώρα είναι 12 παρατέταρτο και πλησιάζουμε τώρα τα σύνορα της Κρυσταλλοπηγή, δεν είναι? Κρυσταλλοπηγή είναι, ναι. Το τελωνείο στο βάθος και για μία ακόμα φορά περνάμε σύνορα. Μπήκαμε στην Αλβανία, η ώρα είναι 12 παρά 4 λεπτά. Περάσαμε το τελωνείο πολύ γρήγορα, είμαστε στα σύνορα της Κρυσταλλοπηγής και επίσημα πλέον σε αλβανικό έδαφος. Βάλαμε βενζίνη στο πρώτο πρατήριο που βρήκαμε εδώ στην Αλβανία. Το έχουμε γεμίσει αυτή τη στιγμή και δεν ξέρουμε βέβαια τι βάλαμε, αλλά πιστεύω ότι κάποια σχέση με βενζίνη θα έχει. Τώρα βρισκόμαστε στον SH3. Είναι ένας δρόμος υπερταχείας κυκλοφορίας. Το 40, 60 και μερικές φορές το 80 είναι κάτι πολύ ρεαλιστικό. Ξεκινάμε λοιπόν και συνεχίζουμε. Και εδώ τώρα είναι ένας ακόμα υπερταχείας κυκλοφορίας δρόμος, 30 χιλιόμετρα. Θα σβήσει, δεν υπάρχει περίπτωση, δηλαδή πιστεύω ότι ναι. Το 30 δεν ξέρω για ποιο λόγο το έχουν εδώ. Αυτή τη στιγμή πάμε με 40 και μας πέρασε εδώ πέρα με... Ναι. Αυτά. Εδώ είναι μια μονάδα επεξεργασίας και κατεδάφισης βουνού και ενός νταμάρι. Ελπίζω ναι να πλοηγούμαστε σωστά, να μην βγούμε κατευθείαν στο Μαυροβούνιο. Ναι, βλέπω νταμάρ και εγώ αυτό το βάρ. Τώρα πιάσαμε την άγωνη γραμμή και στην Αλβανία. Α, είναι και άλλη τρελή, δεν είμαστε μόνοι μας. Πήραμε την κλασική άγωνη γραμμή όπως πάντα. Παντού Mercedes όμως, έτσι, δεν υπάρχει. Δεν έχω δει μέχρι στιγμής κάτι άλλο εκτός από Mercedes, άντε και ένα Volvo. Ευθεία, ναι. Άλλη μια αστρονομική ταχύτητα των 20 χιλιόμετρων σε αυτόν τον υπερταχείας κυκλοφορίας δρόμο. Θα σβήσει, δεν υπάρχει περίπτωση. Μήπως θα πάω το 38. Και δεξιά ένα ακόμα καινούριο τελείως τζαμί. Όλα αυτά εδώ είναι σε υψόμετρο 863 μέτρων, έτσι. Δεν είμαστε αρκετά ψηλά. Είμαστε κοντά στο Πόγραδετς. Πάμε τώρα να βρούμε λίγο τα σύνορα, να περάσουμε Βόρεια Μακεδονία. Κάνουμε και ένα tour γύρω στη λίμνη. Παντού Mercedes, παντού. Δηλαδή όταν λέμε παντού, παντού Mercedes. Μόλις περάσαμε στη Βόρεια Μακεδονία, περάσαμε τα σύνορα. Η ώρα είναι 2. Πάμε τώρα για το μοναστήρι του Οσίου Ναούμ. Είναι της UNESCO, έτσι. Αυτή είναι η λίμνη της Οχρίδας. Στο βάθος κάτω είναι η Οχρίδα. Θα πάμε από εκεί.
Εδώ θεωρητικά κάνουν μπάνιο, αν και εμένα να σου πω την αλήθεια δεν με γεμίζει. Δεν με πείθει ότι μπορείς να κάνεις μπάνιο εδώ πέρα. Πολύ προσεγμένο πάντως. Και εδώ είναι οι πηγές της λίμνης. Το νερό μπαίνει από εδώ και βγαίνει από την Στρούγκα, η βόρεια πλευρά δηλαδή. Δεν πιστεύω να κάνω λάθος, αλλά αυτό είναι ξενοδοχείο. Ξενοδοχείο και δεν. Όχι ρε. Τι ξενοδοχείο. Το παίρνω εδώ στο... Δεν θέλω να πιστεύω ότι αυτό εκεί πέρα είναι η ώρα για να μπούμε μέσα στο μοναστήρι. Τι θα κάνω. Κάνα του group θα είναι. Uspeo da skine lance sa ruke i da vrata zatvora otvoru. I pobjegli. Ali su bili ponovno utvoreni. Već tako što su pobjegli, Δεν είχε ξενοδοχείο εδώ πέρα, είναι στο μέρος είναι σήμερα. Στο πρώτο στενό δεξιά κάτω. Εδώ.
πάνε εκεί. Είμαστε στην εκκλησία του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου, στην Οχρίδα, μία από τις πολλές εκκλησίες. Το σημείο είναι πάρα πολύ ωραίο. Και η λίμνη της Οχρίδας. Έχουμε φτάσει στην περιβόητη Στρούγκα, κοντά στην Οχρίδα. Εντυπωσιακό το μέρος. έχει και σπα. Οι κεραίες της κινητής τηλεφωνίας είναι πάνω από το σπίτι, πάνω από το ξενοδοχείο για την ακρίβεια. Έχουν βάλει εδώ πέρα για να πιάνουν 78 δορυφόρους. Εδώ είναι το περιβόητο παραλιμνιακό μέτωπο. Το παλικάρι εδώ θα μας πάει μέχρι το σχολείο οδηγών, έτσι να ξέρεις, έτσι. Γενικά εδώ στην Αλβανία θέλει λίγο προσοχή. Εντάξει, τίποτα το ιδιαίτερο βέβαια, αλλά θέλει λίγο προσοχή. Αυτή είναι η λίμνη της Οχρίδας και ακριβώς απέναντι η Οχρίδα και η Στρούγκα. Είμαστε στην αλβανική πλευρά της λίμνης. Πηγαίνουμε προς το Πόγραδετς. Ο μαλάκα που βγήκε. Τον είδα, ναι. Και τον έγραφα κιόλας. Λοιπόν, απέναντι είναι η πλευρά της Βόρειας Μακεδονίας. Η Οχρίδα στο βάθος και η Στρούγκα πιο πάνω. Είμαστε τώρα στην πλευρά της Αλβανίας. Κατεβαίνουμε προς το Πόγραδετς για να περάσουμε σιγά σιγά τα σύνορα προς την Ελλάδα. Και μπροστά βλέπουμε τους συνταξιδιώτες εδώ. Τα όρια ταχύτητας είναι υπερβολικά. Θα έλεγα ότι πρέπει να πηγαίνουμε με 40 χιλιόμετρα εδώ. Ναι, τώρα θα τρέξουμε, θα πάμε 60. Πηγαίνουμε με 60 εδώ. Έτσι να φτάσουμε τα 60, την υπερηχητική ταχύτητα των 60 χιλιόμετρων. «40 εδώ και ο Αλβανός με 40 πηγαίνει. Εδώ είμαστε στο Πόγραδετς τώρα, τεράστια κτίρια. Είμαστε στο κέντρο του Πόγραδετς αυτή τη στιγμή, κεντρική οδός. Χιλιάδες Mercedes όλων των ειδών, άσπρες, μαύρες, κίτρινες, μπλε. Και εδώ είναι το παραλιακό μέτωπο του Πόγραδετς, οι καφετέριες, όμορφο είναι. Περιποιημένο θα έλεγα.
Ωραία, φτάσαμε και στο Νεστόριο λοιπόν. Πάμε δεξιά τώρα, δες. Και εδώ, είναι στο river, εδώ γίνεται το River Party, έτσι. Ναι, εδώ γίνεται, ναι. Αυτό είναι το Νεστόριο, έτσι. Δεν τα έχουν τα γατάκια. Γυρνάμε Γιάννενα από ένα δρόμο ο οποίος είναι πραγματικά άγωνη γραμμή. Θέλουμε άλλα 134 χιλιόμετρα, 2 ώρες και 10 λεπτά. Είμαστε στα 1159 μέτρα υψόμετρο και προχωράμε. Είναι πάντως πάρα πολύ ωραίο. Αυτή είναι η πλατεία της Νέας Κωτήλης και η Αγελάδα βόσκει ανενόχλητη στο κέντρο της πλατείας. Τα σκυλάκια τα κανείς είναι έτοιμα για κυνήγητο εδώ πέρα, ως συνήθως. Ανατολικά. Στη συνέχεια, ανοιχτή στροφή αριστερά. Ανοιχτή στροφή αριστερά. Στη συνέχεια, στρίψτε δεξιά. Ναι, η Αγελάδα βόσκει κανονικά στο κέντρο της πλατείας. Ανοιχτή στροφή αριστερά. Ναι. Πάσο Κωτήλη λοιπόν. Ναι. Κολλήσαμε και το αυτοκόλλητο της ομάδας εδώ δίπλα και μια εικόνα λιγάκι του χώρου. Πάσο Κωτήλη είναι 125 χιλιόμετρα από τα Ιωάννα, 2 ώρες δρόμου. Το υψόμετρο είναι 1502 μέτρα. Κατεβαίνοντας από το Πάσο Κωτήλη έχουμε πάρει τις κατηφορούλες τις μικρές και τις όμορφες. Πάμε προς Κόνιτσα. Ο δρόμος πάρα πολύ ωραίος, πάρα πολύ ωραίος, κατηφορικός, έντονη κατηφορά βέβαια εδώ. Δεν βλέπω να υπάρχει άνθρωπος σε ακτίνα αρκετών χιλιόμετρων και η ώρα αυτή τη στιγμή είναι περασμένη, 6:25. Και αυτό είναι το, πώς λέγεται το χωριό, το εργοστάσιο αυτό? Νερό αρένα, έτσι.